Όποτε θέλετε και ακούστε εδώ στο κορίτσι. Αντραγωνίσκουμε ένα πολύ πράγμα. Κάλε αυτό το χέρι. Σοφία, βγάλε τη φωτογραφία πριν βάλει τα κεράκια. Σαν ψηφιδωτό στο Περού είναι, Σοφία. Τι είναι τα γύρω-γύρω. Αυτά είναι... Κουράκια. Πολύ όμορφα. Κόβουμε τούρτα, ελάτε, ελάτε. Ελάτε, κόβουμε τούρτα. Κάτσε να περάσω, παιδάκια. Να τα περί, λίγο άκρη να περάσω. Να περάσω μόνο την Μαριαδένα μου. Βασίλη, κάνε να καθίσει εδώ η Μαριλένα. Μπράβο, εντάξει, ωραία. Δεν θα περάσει. Περίμενε. Μη φωνάζεις. Η κυρία Σοφία. Κάτσε να αναπτυράμε. Κάτσε να κάνω. Εγώ να τραβάω καλύτερα. Εγώ τραβάω βίντεο. Θα τραβήξω εγώ φωτογραφία. Ναι. Βασίλη! Ναι, νταλαπέρα. Κάνε λίγο έτσι για να Πίσω, μπορώ να λίγο πίσω να βλέπουμε. Σπυρέλης, Βασίλη Σπυρέλης, κοίτα. Ναι, για να δεν μπορώ. Δεν θες να πας και εσύ από εκεί. Καλό δάχτυλο. Καλό δάχτυλο. Βγάλε ένα και τα λεφτά. Άστο Βασίλη, μην το πειράζεις. Κάνε και από πίσω. Βασίλη! Βασίλη, νταλαπέρα, κάνε λίγο πιο πίσω. Αν θέλει και εσύ τούρτα, μην θα τη φάει. Βασίλη. Εγώ δεν θέλω. Είναι αυτά τα κεράκια που τα σβήνεις και ξανανάβουν. Όχι, δεν νομίζω. Δεν είναι. Πάμε. Έλα, ξεκινήσα. Απεργία, απεργία. Ναι, δεν πρόκειται να πούμε. Το happy birthday? Πρόκειται με και έσμα. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday birthday. Happy birthday to you. Πάνε από εκεί, από εκεί. Μπράβο. Πίσα, πίσα. Από το χέρι από εκεί, Βασίλη. Μπράβο! Κάτι θα πάρω. Δώσε κινέζικα. Δώσε και κινέζικα. Πέτρο, από εκεί να σας κάνω μια φωτογραφία. Άλλα, ναι. Είναι